Μόνο ότι η πρόταση κάνω αφορά εμένα προσωπικά, δεν ξέρω αν η πρόταση αυτή θα είμαι σύμφωνος και τους υπόλοιπους συναδέλφους, επικροτώντας, συνυπογράφοντας, πρόλαβα και άκουσα τοποθέτηση του συναδέλφου του Γιάννη Τοντονιάδη και του Γιάννη Κιωσέρ, ό,τι αφορά εμένα και η παρέτηση δική μου από τη μεριά του Περιφερειακού Συμβούλου και αυτή μαζί με τις υπόλοιπες παρετήσεις στη διάθεσή σας. Επιπλέον, επειδή προχθές αποδείχτηκε προχθές την προηγούμενη συνάντηση που είχαμε εδώ και την άλλη μέρα το πρωί, ενώ η αίθουσα ήταν γεμάτη, όλοι συμφώνησαν και υπερθεμάτισαν και τελικά την άλλη μέρα το πρωί ήμασταν ούτε το 1/10 αυτών που ήταν στην αίθουσα. Καλό είναι, μην περιμένουμε δηλαδή να αναλάβει πρωτοβουλία κάποιος συγκεκριμένα, είναι ο Δήμος, είναι οποιοδήποτε άλλο, όλοι μας έχουμε τη δυνατότητα, πέρα από αυτό που εκπροσωπούμε ως φορείς ή οτιδήποτε άλλο, μπορούμε να ξεσηκώσουμε τον κόσμο. Το είπα και την προηγούμενη φορά, στην προηγούμενη συνάντηση, το λέω και τώρα, θεωρώ ότι αν δεν γίνει τόρος γύρω από το συγκεκριμένο, δεν υπάρχει περίπτωση να πετύχουμε τίποτα. Και ο τόρος αυτός θα πρέπει να είναι και πιεστικός. Θα πρέπει δηλαδή, παρά το γεγονός ότι ξέρω ότι δεν με βρίσκουν σύμφωνο αρκετοί παριστάμενοι εδώ, να γίνουμε και λίγο πιο σκληροί. Εν ανάγκη να λειτουργήσουμε και έξω από τις γραμμές της ηθικής και της νομιμότητας. Να ψηλοπατήσουμε και στη γραμμή της παρατυπίας. Διεκδικώντας όμως κάτι το οποίο, όχι επειδή εμείς είμαστε ηθηγόμενοι, οποιοδήποτε και έξω από την περιφέρεια της Δυτικής Μακεδονίας, όχι μόνο από τον Δήμο ή από τον Ομό, από την Ενότητα, θα μας βρει σύμφωνοι. Το γεγονός το ότι φεύγει η ΑΦΑ και μετακινείται, πάει στην Κομωτινή, εντάξει, αυτό σαφώς και δεν μπορούμε να παρέμβουμε στον γενικότερο σχεδιασμό του Υπουργείου Άμυνας, αλλά δεν έχει καμία λογική η μετακίνηση μονάδας από εδώ μέσα στα όρια τα διοικητικά της περιφέρειας.